Αυτή τη στιγμή φιλοξενούμε 170 άτομα. Κάποιους από αυτούς είναι άποροι. Είμαι πολύ χαμηλές συντάξεις. Η φροντίδα των ηλικιωμένων περιλαμβάνει και την καθημερινή τους φαρμακευτική αγωγή. Είναι σημαντικό να εξασφαλίζουμε όλα τα φάρμακα που χρειάζονται. Κάθε στήριξη κάνει τη διαφορά. Καταρχήν να μου επιτρέψετε να πω ότι εδώ κάνετε ένα θεάρεστο έργο και θέλω να δώσω τα θερμά μου συγχαρητήρια, γιατί είναι ό,τι ιδανικότερο να μπορείς να προσφέρεις σε ανήμπορους ανθρώπους. Πιστεύω ακράδαντα ότι αν δεν είχαμε τα φάρμακα δεν θα είμαστε σήμερα όρθιοι. Βοηθάνε όχι απλώς, αλλά σώζουν και ζωές.